στο 0 και αρχίζει ο αγώνας. Γίνεται το τζάμπολ. Πηδάει ο Τρόντζος και πιάνει το rebound. Και τελικά η μπάλα βγαίνει πλάγια. Σφυρίζουν οι διαιτητές και νομίζω ότι θα δώσουν την μπάλα στους Τσέχους. Οι Τσέχοι παίζουν ντυμένοι στα κόκκινα, ενώ η ΑΕΚ φορεί τα κίτρινες φανέλες και μαύρα σόρτ. Τώρα κινούνται έξω από την περαντέρα μας. Κρατάει την μπάλα ο Ρουσίτσκα, αυτός μεταβιβάζει στον Ζίντεκ, ο Ζίντεκ στον Άμερ, ο Άμερ πάει να μπει προς τα μέσα, αλλά του κερδίζει την μπάλα ο Ραντζάκης, τη δίνει στον Αμερικάνο, μπαίνει ο Αμερικάνος, αλλά την τελευταία στιγμή τον κόβει με ένα έξοχο μαρκάρισμα, πάρα πολύ έξυπνα, ο Μπάροκ, ο οποίος και τελικά κερδίζει την μπάλα και κάνουν τώρα out. Η Ελλάδα εκτελεί τα πρώτα σουτ και ο Ζούπας επιτυχάνει ένα ωραιότατο καλάθι, το οποίο συγκλονίζει το γήπεδο. Φωτοβολίδες, 200 φωτοβολίδες με όλα τα χρώματα έχουν πέσει μέσα στο γήπεδο που έχει μια πανηγυρική, μια ατμόσφαιρα που δεν περιγράφεται. Τώρα έξω από τη ρακέτα γυρίζουν οι Τσέχοι γρήγορα την μπάλα, αλλά τους ξανακερδίζουμε και πάλι το rebound. Ο έξοχος playmaker ο Ζούπας, ο οποίος μπαίνει προς τα μέσα, κοντρολάρει, πιέζεται, δίνει στον Αμερικάνο, μπαίνει, σουτάρει και κάνουν φάουλ, ενώ ταυτόχρονα ο Μίκβα, ο πανύψηλος σέντρεφορ της Σλάβια, κάνει φάουλ, 2 σουτ, διότι σούτερν ο Αμερικάνος. Θα εκτελέσουν τώρα οι Έλληνες παίκτες. Ελλάς. Η ατμόσφαιρα είναι εκπληκτική. Κάθε πόντος που θα πηγαίνει μέσα στο καλάθι των Τσέχων θα συγκλονίζει την ατμόσφαιρα, θα συγκλονίζει όλους τους Έλληνας φιλάθλους, ολόκληρη τη χώρα. Τώρα ο Αμερικάνος ετοιμάζεται να εκτελέσει 2 σουτ. Σουτάρει ο Αμερικάνος, πίθανα το πιτυχάνει με πόντο και να γίνει την πρωτοπορία στο σκορ. Έλα Αμερικάνε, ηρέμησε παιδί μου. Και το δεύτερο είναι γεγονός. Και τώρα πάμε με ένα καλάθι μπροστά. Είναι ταχύτατοι οι Τσέχοι. Γυρίζουν τώρα έξω από τη ζώνη μας την μπάλα. Την κρατάει ο Τομάσεκ, τη δίνει στον Ζίντεκ. Ο Ζίντεκ στον Άμερ. Ο Άμερ στον Μπάροκ. Ο Μπάροκ στον Ρουτσίσκα. Ο Ρουτσίσκα πάει να ντύνει έξω από την περναδιέρα μας. Την γυρίζει την μπάλα γιατί δεν βρίσκει ευκαιρία. Κάνουν σούτ από μακριά στο Κουν. Πιάνει το rebound. Ο Τρόντος σε ευθυδιασμό. Μπαίνει ο Αμερικάνος. Έλα. Και το καλάθι είναι γεγονός. Τους πιάσαμε στον ευθυδιασμό. Ωραιότατα. Επιτύχησε τώρα οι Τσέχοι. Κρατάει την μπάλα ο Άμερ. Ο Άμερ βγαίνει και προσπαθεί να τροφοδοτήσει τον Ζίντεκ. Ο Ζίντεκ στον Μίκο, ο Μίκο στον Τομάσεκ, ο Τομάσεκ στον Ρουτσίσκα. Ο Ρουτσίσκα κρατάει την μπάλα, είναι από μακριά. Πάει να κάνει ένα σουτ, γυρίζει την μπάλα προς τον Ζίντεκ. Σουτέρει ο Ζίντεκ. Η μπάλα μπαίνει στο καλάθι μας και μας χρεώνει και φάουλ. Εάν δεν προσέξουμε το Ζίντεκ, εύχομαι να μην συμβεί τίποτα κακό, αλλά πρέπει να το πω. Αυτό τον παίκτη πρέπει να τον κλείσουμε όσο το δυνατό, διότι έχει ένα εκπληκτικό σουτ από μέσα και απ' έξω. Κάνει την μπάλα ο Τρόντζος και εν συνεχεία μεταβιβάζει τον Αμερικάνο. Ο Αμερικάνος έρχεται από τα αριστερά, έχει μπροστά του 1-2 παίκτας, μπαίνει προς τα μέσα. Μπράβο Αμερικάνε! Ένα εκπληκτικό μπάσιμο και επιτυχάνει ένα θαυμάσιο καλάθι για την ελληνική ομάδα. Το παιχνίδι γίνεται 19-15 υπέρ της ΑΕΚ. Σουτάρουν από πολύ μακριά μέσα. Αυτός ο Ζίντεκ. Από όπου σουτάρει είναι μέσα η μπάλα. Είναι μυστήριο πράγμα. Πρώτη φορά βλέπουμε τέτοιο παίκτη. Έλα Αμερικάνο, μπαίνει ο Αμερικάνος και πάλι μπάσιμο. Έλα Τρόντζο, μπράβο! Follow του Τρόντζου μετά από το μπάσιμο του Αμερικάνου. Τραυματισμός του παίκτου Χάμου. Ο Αμερικάνος επιτύχαμε ένα καλάθι. 21-17 υπέρ της ΑΕΚ και τώρα το παιχνίδι ξαναδιακόπτεται. Τώρα παίρνει την μπάλα ο Τσάβας. Ελληνική ΑΕΚ 41, Σλάβια 38. Πάμε πάρα πολύ ωραία στο πρώτο ημίχρονο. Πάμε θαυμάσια. Ο Ζούπας επιτυχάνει έναν ακόμη πόντο για την ελληνική ομάδα. Έναν ακόμη πόντο επιτυχάνει πάλι ο Ζούπας από το φάουλ. Έλα παιδιά, φυλάχτε τώρα, μην δεχτούμε αυτό το καλάθι και να επιτύχουμε άλλο ένα να κλείσουμε το ημίχρονο. Πω 1-2 μας κάνουνε σουτ. Έλα πιάσε το rebound. Τρέξε Τσάβα. Μας το κερδίζει ο Ρουσίσκο, ποιος δίνει στο Ζίντεκ, μπαίνει αυτός προς τα μέσα, ρεβέρσα. Χτυπάει τα μπλοκ, ξόκα. Ο Τρόντζος, αλλάζουμε την μπάλα. Έλα στον Αμερικάνο. Μπαίνει ο Αμερικάνος, κρατάει. Προσπαθεί να βρει ελεύθερο παίκτη, σουτάρει. Μπράβο! Έξοχα και επιτυχάνει μέσα. Μέσα επιτύχονται τώρα οι Τσέχοι. Άλλο καλάθι της ελληνικής ομάδας. Μπαίνουν οι Τσέχοι στο προσκήνιο. Μην τον αφήσετε τον Μπάροκ. Δίνει στον Ζίντεκα. Αυτός κρατάει την μπάλα. Προσπαθεί να βρει. Σουτάρει. Όχι. Έλα παιδιά. Πιάνει το rebound ο Βασιλιάδης. Κρατάει την μπάλα. Επιτίθεται η ελληνική ομάδα. Την μπάλα στον Τζάβα, στον playmaker. Υπολείπονται 38 δευτερόλεπτα. 45 Σλάβια 38. Έλα παιδιά μου. Ωραιότατα freezing. Έλα παιδί μου. Ηρέμησε Βασιλιάδη μου, ζήγησε ωραία την μπάλα, σουτάρει και επιτυγχάνει. Και πήγαμε στο 46 όπως σας έλεγα. Ας ελπίσουμε ότι θα πάμε στο 47. Έλα Βασιλιάδη μου, ηρέμησε παιδί μου. Ηρεμεί, σουτάρει και επιτυγχάνει. Και πήγαμε στο 47 όπως σας έλεγα. Τώρα
να κρατήσουμε τα 19 δευτερόλεπτα. Έχει την μπάλα ο Άμερ, τη δίνει στον Τομάσεκ. Τομάσεκ στο Ρουσίσκα. Ο Ρουσίσκα κρατάει την μπάλα στον Άμερ. Ο Άμερ στο Ζίδεκ. Ο Ζίδεκ στο Μίφκα. Ο Ρουσίσκα πήρε πάλι την μπάλα έξω από την πεναντιέρα. Κάνουν επίδεση. Όχι, κρατήστε τον. Out. Τι φάουλε σφύριξε να δω, γιατί τον εβλέπω αυτό το Ρουμάνο. Κάπου μας κάνει. Όχι κύριε, μην βιάζεστε. Υπολείπονται. Έληξε το ημίχρονο. Λύγει το ημίχρονο, αγαπητοί μου ακροατέ. Με 47 ΑΕΚ. Σλάβια 38. Ένας μεγαλειώδης τρίαμβος του πρώτου ημιχρόνου και θα επανέλθω στη μετάδοση του δευτέρου ημιχρόνου, όπου ελπίζω να γραφεί ο τελικός τρίαμβος του ελληνικού μπάσκετ, ο τελικός τρίαμβος του ελληνικού αθλητισμού. Αγαπητοί μου ακροατές, σας ομιλώ και πάλι από το Παναθηναϊκό στάδιο, που εδώ και 10 δευτερόλεπτα άρχισε το δεύτερο ημίχρονο του τελικού αγώνα κυπέλλου Ευρώπης μεταξύ των ομάδων ΑΕΚ Σλάβια. Το αποτέλεσμα μέχρι στιγμής είναι ΑΕΚ 49, Σλάβια 40. Την έχει ο Τσάβας, τη δίνει στο Λαρετζάκη, ο Λαρετζάκης στον Τρότζο λέει δίνετε μου την μπάλα, τους παίζω όπως θέλω εγώ, μέσα! Παναγία μου, Παναγία μου, ο Θεός της Ελλάδος, ο Θεός της ΑΕΚ, ο Θεός είναι μαζί μας και είμαστε πρωταθλητές του κυπέλλου Ευρώπης. Αγαπητοί μου ακροατέ, 78-70, αυτό το καλάθι δεν ήταν καλάθι, ήταν όνειρο. Τι ήταν Τρότζο, πάρτε τους την μπάλα. Φάουλ το Λαρετζάκη σφυρίζει. Τι καλάθι ήταν αυτό, Θεέ μου. Έχουν, αγαπητοί μου ακροατέ, γι' αυτό σας έλεγα ότι ο Θεός της Ελλάδος, ο Θεός είναι μαζί μας. Έχουν κλείσει 4 παίκτες τον Τρότζο και δεν μπορεί να σηκώσει τα χέρια του. Και σε μια στιγμή, όπως πετάγεται, σηκώνει 3 παίκτες, τον Ζίντεκ, τον Τομάσεκ και τον Άμερ στον αέρα και γυρίζει την μπάλα και την καρφώνει μέσα στο καλάθι. Αυτό που δείχνει την ελληνική ψυχή, το ελληνικό μεγαλείο. 2 σούτ θα εκτελέσει ο Ζίντεκ, 78-70, 3 λεπτά και 52 δευτερόλεπτα του πλέον δραματικού αγώνος που παρακολουθούμε ποτέ σε μπάσκετ. Και η Ελλάς μέχρι στιγμής είναι βασίλισσα της Ευρώπης. Η Ελλάς, η ονειρώδης ΑΕΚ, η αθάνατη ΑΕΚ καθυλώνει σήμερα την φημισμένη Σλάβια Πράγας. Τους Τσέχους οι οποίοι είναι 2 χρόνια φιναλίστ στην Ευρώπη. Έλα παιδιά μου, 3 λεπτά και 52 δευτερόλεπτα. Όλη η Ελλάδα είναι μαζί σας. Παίξτε. Ο Ζίντεκ θα σουτάρει τώρα 2 σουτ. Δεν λέω αν θα τα βάλει ή όχι, διότι σας είπα είναι φανταστικός, αλλά τα χάνει. Το χάνει το πρώτο, διότι σας είπα αφού ο Τρόντζος έβαλε εκείνο το γιγαντιαίο καλάθι, δεν χάνουμε. Το δεύτερο το επιτυγχάνει. Τώρα out. Τώρα out οι Τσέχοι, γιατί είχαν και μια τεχνική ποινή. Κρατάνε την μπάλα. Μαρκάρεται. Όχι στο Ρουσίσκα. Παίρνει την μπάλα ο Ρουσίσκα. Κοντρολάρει πάρα πολύ ωραία. Πάει να βρει θέση για να κάνει σουτ. Έλα παιδιά, όλοι στην μπάλα. Όλοι στην μπάλα. Μην τους αφήνετε να κάνουν σουτ. Την παίρνει ο Μίφκα. Out την μπάλα. 3 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα. Έλα παιδιά μου. Αυτές είναι οι μεγαλύτερες στιγμές του ελληνικού μπάσκετ. Αυτές είναι οι μεγαλύτερες στιγμές του ελληνικού μεγαλείου. Όξο η μπάλα. Πω Ζίντεκ. Όξο. Πάρτε το rebound. Έχει πει στον αγώνα ο Χριστέας. Φάουλ. Την παίρνει την μπάλα τώρα ο Χριστέας. Τη δίνει στον Τσάβα. Ο Τσάβας προσπαθεί να ελευθερωθεί από το Ρουσίσκα, ο οποίος τον μαρκάρει. Μπαίνει προς τα μέσα να τρέπει τους πάντες. Γυρίζει στον Αμερικάνο. Αμερικάνε. Και επιτυχάνει ένα ονειρώδες καλάθι. 84 ΑΕΚ, 79 Σλάβια. 1 λεπτό και 21 δευτερόλεπτα τα πλέον δραματικά δευτερόλεπτα του αγώνος. Σουτάρει ο Ζίντεκ, αστοχή. Έλα παιδάκι μου, κάσε και εσύ ένα. Σουτάρει και το δεύτερο και επιτυχάνει. Τώρα θα κάνουμε out, μας παίζουν πρέσι. Προσπαθούμε να τροφοδοτήσουμε τον Αμερικάνο. Τροφοδοτεί τον Αμερικάνος, κρατάει την μπάλα. Περνάει ένα μπέφτη, δεύτερο, τρίτον, μπαίνει προς τα μέσα. Γυρίζει την μπάλα προς τα πίσω στο Τζάμπα. Πρέπει να κρατήσουμε την νίκη, είναι θέμα τεχνικής και θεωρητικής πλέον και όχι των παιχτών μας. Κρατάτε παιδιά μου την μπάλα, τη δίνουν στο Τζάμπα, ο Τζάμπα στο Χριστέα. Ο Χριστέας καθυστερεί. 55 δευτερόλεπτα κάνουν φάουλ. Στο Χριστέα κάναν τα φάουλ. 52 δευτερόλεπτα, ΑΕΚ 84, Σλάβια 80 και τα δραματικά συγκλονιστικά δευτερόλεπτα. Λιποθυμισμένος ο Αμερικάνος, δίπλα του ο Τσάπας λέει, ο Βασιλιάδης λέει παιδιά μου 52 δευτερόλεπτα θέλει. Έλα παιδιά, ένα πόντο να βάλουμε που θα τα βάλει και τα δύο ο Χριστέας.
θα είμαστε οι πρώτοι στην Ευρώπη. Η ΑΕΚ κερδίζει τον τελικό του κυπέλου Ευρώπης. Έλα παιδιά μου, Γιώργο μου πέσε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Υποφέρει ο Αμερικάνος. Υποφέρει. Είναι έτοιμος σαν λίγο θυμισμένος. Τον κρατάνε 2 και 3. Έχουμε πάρει ένα time out τώρα και βρίσκω την ευκαιρία να σας πω ότι τώρα το παιχνίδι δεν κάνετε και πρέπει και εσείς να χαίρεστε, διότι η ΑΕΚ σε 52 δευτερόλεπτα θα είναι η βασίλισσα της Ευρώπης. Η ΑΕΚ σε 52 δευτερόλεπτα έχει χαρίσει στον ελληνικό αθλητισμό, στην ιστορία του ελληνικού αθλητισμού, στην Ελλάδα μας, τον τίτλο του κυπελούχων Ευρώπης. Το ευρωπαϊκό κύπελο που με τόση αδημονία οι 100.000 των Ελλήνων φιλάθλων, όλοι εσείς που μας ακούτε το ζητάτε και τα παιδιά μας σας το χαρίζουν. Έλα Χριστέα μου, γέλα. Γελάει ο Χριστέας. Σουτάρει και επιτυγχάνει. Όπως σας είπα, είμαστε πρωταθλητές στην Ευρώπη. Σουτάρει και επιτυγχάνει. Δεν κάνουμε κύριοι. Επίθεση των Τσέχων. 49 δευτερόλεπτα. 48 δευτερόλεπτα. Σουτάρει ο Ζήτες. Κάνουν το rebound. Το κερδίζουμε εμείς. Έλα παιδιά μου. Σηκώνουμε κι εγώ. Όρθιος από τη συγκίνηση αγαπητοί μου ακροατέ. 36 δευτερόλεπτα. ΑΕΚ 86. Σλάβια 80. Ο αγών μπαίνει προς τη λήξη του. Η Ελλάς. Η ΑΕΚ γράφει τη μεγαλύτερη σελίδα στην ιστορία της. Το τι γίνεται δεν περιγράφεται. 100.000 Έλληνες φίλαθλοι, χιλιάδες υποθυμίες, χιλιάδες φωτοβολίδες, χιλιάδες στιγμές, γεγονότα που δεν μπορώ να σας τα περιγράψω. 100.000 Έλληνες φίλαθλοι κλαίνε, αποθεώνουν τους άσους μας, τους άσους που μας χαρίζουν το κύπελο της Ευρώπης. Και εγώ, ας μου επιτραπεί, ας μου επιτρέψετε για απόψε, είμαι τόσο συγκινημένος, έχω δακρύσει κι εγώ, γιατί είναι συγκλονιστική η στιγμή. Να υπολείπονται μόλις 34 δευτερόλεπτα και η Ελλάς, η ΑΕΚ, να είναι κυπελούχος Ευρώπης, βασίλισσα της Ευρώπης. Αγαπητοί μου ακροατέ, έρχονται εδώ κοντά μου οι παίκτες, με αγκαλιάζουν και εμένα από τη χαρά τους. Η χαρά που είναι χαρά όλων των Ελλήνων, είναι η χαρά ολοκλήρου της Ελλάδας. Μπράβο, ένα καλάθι, ένα Αμερικάνο και γίνεται η Ανάσταση. Τα χεριά έχουν ανάψει οι Έλληνες φίλαθλοι μέσα στο Παναθηναϊκό στάδιο και η Ανάσταση του ελληνικού αθλητισμού. Η ΑΕΚ Ευρώπη, η ΑΕΚ κύπελο Ευρώπης, 14, 13, 12 δευτερόλεπτα, ΑΕΚ 88, Σλάβια 82, 11 δευτερόλεπτα και η Ελλάς έχει μεγαλουργήσει αγαπητοί μου ακροατέ. Η Ευρώπη θα ομιλεί αύριο, όλος ο κόσμος, όλος ο παγκόσμιος αθλητικός κόσμος θα ασχολείται αύριο με αυτό το γεγονός. Το γεγονός που είναι ένα όνειρο που μας έχει κάνει όλους να κλαίμε. Ένα όνειρο που η χαρά δεν περιγράφεται. Η χαρά αγαπητοί μου ακροατέ πρέπει να είσαστε εδώ για να τη ζήσετε. Πόντος υπέρ της ελληνικής ομάδος, Αμερικάνος, έρχεται εδώ και με φιλεί και εμένα και εγώ συγκινημένος. Μπράβο παιδιά μου. Σουτάρουμε, παίρνουν την μπάλα, τα γεγονότα έληξαν. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Κέρδισε το κύπελο. 8 δευτερόλεπτα. ΑΕΚ 89, Σλάβια 82. Ο Τρότσος παίρνει την μπάλα, κρατάει, δίνει στο Βασιλιάδη, σουτάρει. Κάνουμε 2-1 και νίκη αυτή τη στιγμή. Νίκη ο αγών. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι γίνεται. Κλαίνε όλοι. Οι χιλιάδες των Ελλήνων φιλάθλων κλαίνε. Χιλιάδες κεριά έχουν ανάψει. Χιλιάδες φωτοβολίδες. Τα ρελότα. Η ατμόσφαιρα είναι φανταστική. Είναι αυτή που μόνο στο στάδιο του Μαρακάνα, που μόνο στο Γουέμπλεϊ, που μόνο στο Μπερναμπέου, μόνο σε αυτά τα στάδια που χωράνε 200.000 Έλληνες φιλάθλοι μπορούμε να δούμε. Κλαίει ο κόσμος, κλαίει ο ελληνικός κόσμος, ο φίλαθλος κόσμος που ήρθε σήμερα εδώ, είτε έβλεπε είτε δεν έβλεπε, για να δώσει το κύπελο Ευρώπη στην ΑΕΚ. Και η ΑΕΚ το πήρα, έρχεται ο Σαπόρτα να δώσει το κύπελο Ευρώπης στην ομάδα μας, στα παιδιά μας, στους ήρωάς μας, και το παίρνουνε και κάνουνε το γύρο του θριάμβου. Το γύρο του θριάμβου. Όλη η Ελλάς
τους αποθεώνει. Τα παιδιά γυρίζουνε, ο κόσμος τους καταχειροκροτεί. Είναι η βασίλισσα